όλα αυτά, δηλαδή από ένα σημείο και πέρα, δηλαδή δεν θα το ξεχάσω, ξέρω, σε live, ξέρω, π.χ. ήμουν εγώ πάνω στη σκηνή, Κώστας κάτω. Κατέβαινα εγώ κάτω, ανέβαινε ο Κώστας. Συν τις άλλες πέντε κανείς, δηλαδή. Όπως το καταλαβαίνεις, δηλαδή, δεν του έλεγα κάντο, ήμουν εκεί κάντο. Ενώ ήταν από μόνος του. Δηλαδή αυτό είναι πολύ καταστροφικό. Περάσαμε καλά, τέλος. Το κάναμε, μας άρεσε, περάσαμε καλά. Αυτό. Και ερχόμαστε και ο κόσμος που θα το δει να περάσει καλά. Γιατί πιστεύω ότι όλη η ενέργεια που έχουμε δώσει, όλοι όσοι έχουμε δουλέψει πάνω σε αυτό το πράγμα, έχουμε δώσει πάρα πολύ θετική ενέργεια. Πιστεύω ότι αυτός θα το πάρει, αν όχι μια σφαλιέρα, θα πάρει μια σπίδα. Φωτιά και εντάξει, ας κάνει ό,τι θέλει, ξέρω. Αλλά είναι πολύ καταπληκτικό αυτό το πράγμα. Υπάρχουν ποίηματα του Παύλου, γραφτά του, τα οποία ήταν μέχρι σήμερα στο Συχτάρι, τα οποία τα παρουσιάζουμε με κάποιο τρόπο, τους κάνουμε μια παρουσίαση, τα εικονοποιούμε κατά κάποιο τρόπο. Υπάρχει φωτογραφικό υλικό, που επίσης δεν έχει βγει, και υπάρχει και ένα μικρό απόσπασμα βίντεο, που επίσης δεν το έχουμε δει πουθενά. Ξέρεις τώρα πλέον, τις πολλά πλέον είναι free. Παντού. Όλα μπορεί να είναι παντού. Κατά τη γνώμη μου, δεν είναι αυτό τόσο σημαντικό. Γιατί εντάξει, θα βγει το ερωτημάτι, μετά από λίγο θα βγουν και αυτά, θα γίνουν κτήμα παντού, έτσι θα τα πάρει ο καθένας. Αλλά το σημαντικό είναι το πώς η μουσική και οι καλλιτέχνες οι οποίοι τον διαδέχτηκαν, πώς πώς περιγράφουν την επιρροή του. Το πώς μας δίνουν να καταλάβουμε την επιρροή του. Ο τρόπος, κάτι τέτοιο δεν το έχει πει ποτέ κανένας. Δεν έχει μιλήσει ποτέ ο Αγγελάκης για τον Παύλο, έτσι, τον Παυλίδης. Ούτε κορυφαίοι μουσικοκριτικοί της γενιάς, ας πούμε, δεν είχαν μιλήσει γι' αυτό. Ούτε νεότερα παιδιά, ας πούμε, που πήρανε μετά το 99, βγήκανε στη πιάτσα, τη μουσική πιάτσα, δεν είχαν μιλήσει να πούνε πόσο Παύλος ήταν στο κεφάλι τους όταν αυτοί πιάσανε για πρώτη φορά να παίξουν.